Κι άλλο λίγο. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, θα το βγάλουμε. Έλα, άστα καλημέρα και δεν πειράζει, το έχουμε εδώ για μας. Για μένα και για σένα. Βγάζεις. Ναι, αγόρι μου, το τραβάω ήδη τώρα αυτό που λέμε. Καλημέρα. Δεν ακούγεται. Καλά στα αρχίδια μας. Ένα, δείξτε το. Ένα, εκεί, 2, 3. Και αυτός, εγώ αυτόν τον αγαπάω. Κι ας στεναχωριέται. Θα τραβήξω το δεύτερο να δεις ότι κουνιέται, Θα φαίνεται η Μάντας και η Ρόδα. Ξεκίνα από μένα. Περίμενε. Πάμε. Ναι. Το έχεις γαμίσει στη μάνα, φίλε. Φτάνει ρε, φτάνει, το σβήσα, φτάνει, το γάμισες στη μάνα. Έλα, δες πως το πήγες. Έλα.